Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Κυριακή 22 Οκτωβρίου του 2022. Πάλι έχουμε κάτι ξεχωριστό στην απόψινή εκπομπή. Προς το τέλος θα μιλήσουμε για το μεγάλο όραμα του Νετζμετίν Ερμπακάν, που τελικά φαίνεται ότι είχαν δίκιο εκείνοι οι οποίοι τον κατηγορούσαν ότι είναι ο υπαρχηγός του παγκόσμιου Ισλαμικού κινήματος και τους στόχους που διάβαζα τότε ότι είχε, διότι τώρα αυτούς τους στόχους πάει να τους υλοποιήσει ο Ερντογάν. Όταν έρθει η σειρά της Τουρκίας, θα δείτε, έχω μεταφράσει και βιβλίο ενός δημοσιογράφου που είναι κοντά στον Ερντογάν, για να δείτε τι ετοιμάζουν στην ανθρωπότητα εν ονόματι των 2 δισεκατομμυρίων μουσουλμάνων. Πάμε τώρα καταρχάς στα μέτωπα της Μέσης Ανατολής, Ισραήλ-Χαμάς. Πριν ξεκινήσουμε να δούμε τις εξελίξεις, θα διαβάσουμε ένα άρθρο της Deutsche Welle που αφορά το δίκαιο του πολέμου και προσπαθεί να οριοθετήσει το δικαίωμα στην αυτοάμυνα. Διότι δίνει πραγματικά, μιλάει ένας καθηγητής από το Πανεπιστήμιο της Βόνης νομίζω, και θεωρώ ότι, εντάξει, δύσκολο είναι να βρεις τώρα ισορροπημένα πράγματα, θεωρώ όμως ότι είναι ισορροπημένο. Να πούμε ότι σήμερα είναι η επέτειος της ναυαχίας του Ναβαρίνου. Αν έχουμε χρόνο στο τέλος θα κάνουμε μια αναφορά. Και η επέτειος της απελευθέρωσης της πόλης Ράκα. Η πόλη Ράκα είναι μια ιστορική πόλη, βρίσκεται στις όχθες του Εφράτη ποταμού, στη βόρεια, στην ανατολική πλευρά. Αποτελούσε την Ιωνή πρωτεύουσα του Ιωνί Ισλαμικού κράτους, τώρα έτσι το λέμε, δεν το νομιμοποιούμε φυσικά, δεν ήταν κράτος. Εν πάση περιπτώσει, για 2-3 χρόνια ήταν πρωτεύουσά του. Εκεί γινόταν οι δολοφονίες, πετούσαν τους ομοφυλόφιλους από το 2ο-3ο όροφο, κόβαν κεφάλαια κτλ. Την απελευθέρωσαν σαν σήμερα οι Κούρδοι και έχει γίνει μια πόλη μοντέλο. Είδα ένα βιντεάκι, μοντέλο πραγματικά. Λοιπόν, εντάξει, θα δούμε στο τέλος τι χρόνο έχουμε να μιλήσουμε για αυτά. Να πάμε κατευθείαν στο δίκαιο του πολέμου, που θεωρώ ότι, εντάξει, και εγώ με αυτό πραγματικά διαφωτίστηκα διαβάζοντάς το. Θεωρώ ότι είναι χρήσιμο για τους απλούς πολίτες. Οι διεθνολόγοι και οι καθηγητές πανεπιστημίου πιθανόν τα ξέρουν, αν θέλουν να δουν την αλήθεια, έτσι. Ο πόλεμος είναι μια κτηνοδία εξορισμού, διότι βασίζεται στην άσκηση οργανωμένης βίας για την επίτευξη πολιτικών στόχων. Παρεμπιπτόντως, χθες που είπα ότι ο πόλεμος είναι η συνέχιση της πολιτικής, δεν το είπε ο Μακιαβέλη, το είπε ο Κλαούτζεβιτς. Εντάξει, το είχαμε διδαχθεί αυτό από την Ευελπίδα, αλλά μέσα στη θολούρα τώρα τι να κάνουμε. Μόνο το διεθνές δίκαιο μπορεί να θέσει όρια στην αχαλήνωτη βία. Αλλά τι ακριβώς συνεπάγεται αυτό για την απάνθρωπη καθημερινότητα που επικρατεί σήμερα στο Ισραήλ και τη Γάζα? Όσον αφορά την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου στο Ισραήλ, όταν οι αποκαλούμενοι μαχητές, σε εισαγωγικά το όχι, της Χαμάς, σκότωσαν περισσότερους από 1.300 ανθρώπους μέσα σε μια μέρα και απήγαγαν άλλους περισσότερους από 200, η εικόνα είναι μάλλον σαφής. Μιλώντας στην Deutsche Welle, ο Στέφαν Τάλμον, καθηγητής διεθνούς δικαίου στο Πανεπιστήμιο της Βόνης, κάνει λόγο για μια μαζική δολοφονία. Αν και συνεκτιμά την μακροχρόνια αντιπαράθεση μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων στην περιοχή, επισημαίνει και κάτι ακόμα, ότι η επίθεση της 7ης Οκτωβρίου ήταν από μόνη της τόσο ασυνήθιση σε ένταση και έκταση, ώστε το διεθνές δίκαιο τη θεωρεί ένοπλη σύραγξη ανεξαρτήτως των όσων έχουν προηγηθεί. Δεν την ονομάζει τρομοκρατική πράξη, επειδή είχε τέτοια έκταση. Ήταν, σου λέει, μια πολεμική πράξη, μια ένοπλη σύγκρουση. Εντάξει. Ασφαλώς δεν επιδέχεται αμφισβήτηση το δικαίωμα του Ισραήλ να αμυνθεί σε μια ένοπλη επίθεση, όπως ήταν αυτή, επικαλούμενο το άρθρο 51 του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Αυτό που επικαλούμαστε κι εμείς για τα νησιά μας, έτσι. Ωστόσο, το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο θέτει όρια στο δικαίωμα της αυτοάμυνας
Και μια από τις θεμελιώδεις επιταγές του ανθρωπιστικού δικαίου είναι η διάκριση μεταξύ ενόπλων και αμάχων, μεταξύ πολιτικών και στρατιωτικών στόχων. Αυτό σημαίνει ότι οι άμαχοι δεν μπορούν να θεωρούνται στόχος εκ προθέσεως και απαγορεύεται να χτυπηθούν με δόλο. Τι γίνεται όμως εδώ, προσέξτε, τι συμβαίνει όμως όταν η Χαμάς τοποθετεί εκτοξευτές πυράβλων σε κατοικημένες περιοχές? Σε αυτή την περίπτωση, δηλώνει ο Στέφαν Τάλμον, το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να χτυπήσει τους εκτοξευτές πυράβλων, ακόμη και αποδεχόμενο τον κίνδυνο να προκύψουν παράπλευρες απώλειες στον άμαχο πληθυσμό. Απώλειες που μπορεί να είναι βαρύτατες ανάλογα με την έκταση των πολεμικών επιχειρήσεων. Άρα το δίνει το δικαίωμα να χτυπήσει τους πυράβλους και ας έχει γύρω-γύρω και γι' αυτό το Ισραήλ, εκμεταλλευόμενο αυτή την ερμηνεία και την προσέγγιση, κάλεσε σήμερα τους πολίτες να φύγουν προς τη νότια Γάζα και λέει όσοι δεν εγκαταλείψουν τα σπίτια τους θα θεωρηθούν υποστηρικτές της Χαμάς. Τώρα αυτό είναι τσουβάλιασμα, έτσι. Όχι, εγώ δεν είμαι υποστηρικτής και θέλω να μείνω στο σπίτι μου. Είναι 300 χρόνια αυτό το σπίτι, δεν θέλω να το εγκαταλείψω. Δεν είναι τώρα επειδή θέλω να μείνω στο σπίτι μου, δεν θέλω να εκτοπιστώ, δεν θέλω να μου πάρουν τη γη μου, να θεωρηθώ ότι είμαι και... Αυτό έχει λίγο κάτι σε ισμό, δεν θέλω να το πω ολόκληρο, έτσι. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ωστόσο ότι θεωρείται σχεδόν αδύνατος ένας σαφής διαχωρισμός μεταξύ πολιτικών και στρατιωτικών στόχων στη λωρίδα της Γάζας. Γιατί είναι πυκνοκατοικημένη, γιατί τα τούνελ περνάνε κάτω, πολλές φορές περνάνε κάτω από πολυκατοικίες, οι εγκαταστάσεις ή γραφεία ή τέλος πάντων πυρήνες της Χαμάς μπορεί να είναι σε σπίτια ή σε γραφεία, οπότε το διεθνές δίκαιο δύσκολα βρίσκει απάντηση σε μια τέτοια ιδιομορφία. Όταν είναι όλα πολιτικοί και στρατιωτικοί στόχοι μπλεγμένοι, σηκώνει τα χέρια ψηλά, λέει το διεθνές δίκαιο. Ο καθηγητής Στέφαν Τάλμον αναφέρει ότι αν η Χαμάς κρύβεται σε σχολεία, τεμένη και νοσοκομεία, τα κτίρια αυτά είναι θεμητοί στρατιωτικοί στόχοι. Ενώ εάν η ίδια η Χαμάς εισβάλλει σε κατοικημένα κτίρια για να εγκαταστήσει εκεί στρατιωτικό εξοπλισμό, θεωρείται ένοχη για εγκλήματα πολέμου. Αν χρησιμοποιείς τους πολιτικά κτίρια και πόσο δε μάλλον αν χρησιμοποιείς άμαχους για ασπίδα, να κρυφτείς δηλαδή, αυτό είναι έγκλημα πολέμου. Κάποιοι το έκαναν στην Ουκρανία, αλλά και ήταν άλλο πράγμα. Φορέσαμε τα γυαλιά τα παραμορφωτικά και τα βλέπαμε αλλιώς. Είπαμε, σε αυτό το κανάλι δεν υπάρχουν παραμορφωτικά γυαλιά. Τα του Καίσαρος το Καίσαρι. Σε μία άλλη εξέλιξη, το Ισραήλ έχει προχωρήσει στον πλήρη αποκλεισμό της Γάζας, διακόπτοντας την παροχή νερού, ρεύματος, τροφίμων και καυσίμων. Εδώ του ταχώνουν το Ισραήλ. Κατά αυτόν τον τρόπο οι άμαχοι στερούνται τα βασικά αγαθά για την επιβίωσή τους. Η Ισραηλινή ΜΚΟ Τσελέμ κάνει λόγο για έγκλημα πολέμου από την πλευρά του Ισραήλ, ενώ οι γιατροί χωρίς σύνορα ξεκαθαρίζουν ότι πρόκειται για μία συλλογική τιμωρία της λωρίδας της Γάζας, η οποία παραβιάζει το διεθνές δίκαιο. Και εδώ ο Στέφαν Τάλμον, ο διεθνολόγος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Βόνης, λέει: η συλλογική τιμωρία του πληθυσμού απαγορεύεται από το διεθνές δίκαιο. Σύμφωνα με την κρατούσα άποψη, δεν είναι όλοι οι Παλαιστίνοι οι μέλη της Χαμάς, ούτε συνυπεύθυνοι για τις πράξεις της. Όμως οι συνέπειες του αποκλεισμού αφορούν όλους. Νομίζω ότι κάποια πράγματα μπήκαν στη θέση τους. Φυσικά, επειδή είναι η κατάσταση μπλεγμένη εκεί με τους πολιτικούς και στρατιωτικούς στόχους, δεν ξεκαθαρίζει, όπως το ομολογούν και οι δήμονες. Αλλά πάμε να δούμε τώρα τις εξελίξεις. Συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί. Το τελευταίο 24ωρο, σύμφωνα πάντα με ανακοινώσεις της πλευράς της διοίκησης της Γάζας, της Παλαιστινιακής διοίκησης της Γάζας, δεν μπορούμε να το διασταυρώσουμε αυτό, υπήρχαν από τις βομβαρδισμούς 55 νεκροί και χτυπήθηκαν 30 κατοικίες. Είπαμε ότι ο Ισραηλινός στρατός είπε ότι όσοι δεν φύγουν από τη βόρεια Γάζα προς τη νότια θα θεωρηθούν υποστηρικτές της Χαμάς, άρα νόμιμοι στόχοι. Άλλα 20 φορτηγά τα επιθεωρούσαν, εκεί πρέπει να υπάρχουν και οι Ισραηλινοί,
που πήραν άδεια μάλλον από την Αίγυπτο και επιθεωρούν τα φορτηγά για να περάσουν άλλα 20 σήμερα, χθες πέρασαν 20. Ο στρατός δήλωσε, ανέβασε τον αριθμό των ομήρων σε 212. Είχαμε ένα παιχνίδι με τους ομήρους. Η Χαμάς δήλωσε ότι εμείς ειδοποιήσαμε το Κατάρ ότι είμαστε έτοιμοι να απελευθερώσουμε άλλους 2 ομήρους. Αλλά δεν το δέχθηκε το Ισραήλ. Το Κατάρ δεν το διέψευσε και ο Νετανιάχου είπε ότι αυτό είναι προπαγάνδα της Χαμάς. Τι εκτιμώ ότι έγινε? Ότι η Χαμάς έχει 212 λέει. Σου λέει θα κάνω παιχνίδι, κάθε 1-2 μέρες θα αφήνω 2, 3, 4, θα τραβήξω αυτή την ιστορία σε βάθος χρόνου και έτσι παίζοντας ή χρησιμοποιώντας το όπλο που λέγεται όμηρη θα αποτρέψω την εισβολή για ένα χρονικό διάστημα και μέχρι τότε βλέπουμε. Και δεν έπεσε σε δεν παίζει αυτό το παιχνίδι το Ισραήλ και μάλλον είπε δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτό και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε να σταματήσει η ιστορία. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, ο Άντονι Μπλίνκεν, προειδοποίησε το Λίβανο ότι θα έχει επιπτώσεις αν τελικώς ανοίξει το μέτωπο, ενώ έστειλε μια προειδοποίηση και στο Ιράν. Οι ΗΠΑ στέλνουν το υπερσύγχρονο ή μάλλον κάποιες πυροβολαρχίες από το υπερσύγχρονο αντιπυραυλικό σύστημα THAAD, δεν λέει πού στην περιοχή, ούτε λέει πόσο είναι, ούτε πότε θα μπουν σε κατάσταση συναγερμού. Πάντως είναι το πιο εξελιγμένο αντιπυραυλικό σύστημα που έχουν οι ΗΠΑ και προφανώς υπάρχει εκεί, αφενός για να προστατέψει το στόλο που βρίσκεται στην Ανατολική Μεσόγειο, αφετέρου να προστατέψει και το Ισραήλ από ενδεχόμενα πλήγματα από βαριστικούς πυράβλους που προέρχονται είτε από την Ιεμένη που είπαμε ότι έχει 2.000 χιλιόμετρα, είτε από το ίδιο το Ιράν. Άρα πυκνώνουν τα σύννεφα. Τώρα, μαχαίρωσαν την πρόεδρο μιας συναγωγής στο Ντιτρόιτ των Ηνωμένων Πολιτειών με αλλιπάνιδες μαχαιριές, την κοπέλα τη σκότωσαν. Τώρα, εντάξει, αυτό να γινόταν κάπου αλλού. Στις ΗΠΑ, τι κάνουν εκεί πέρα τώρα όλες οι αρμόδιες υπηρεσίες? Δεν μπορώ να καταλάβω. Η Γαλλία και η Γερμανία ανεβάζουν τα επίπεδα συναγερμού. Έχουμε συνέχεια, λέει, στη Γαλλία έχουν μεγάλο πρόβλημα γιατί παίρνουν τηλέφωνα για βόμβες. Εδώ, στα αεροδρόμια, εδώ, θεκήθε. Όπως καταλαβαίνετε, όταν δέχεις ένα τηλεφώνημα, δεν μπορείς να μην ερευνήσεις. Αν ερευνήσεις, σταματάνε κάποιες διαδικασίες, μεγάλο πρόβλημα. Αυτά ας τα σκεφτόταν τότε, χρόνια τώρα που τους προειδοποιούμε και μας κορόιδευαν. Και ας σκεφτεί επιτέλους η ανθρωπότητα τι μορφή θέλει να πάρει η παγκόσμια οργανωμένη κοινωνία. Διότι χωρίς σύνορα δεν υπάρχει οργανωμένη κοινωνία. Θα καταντήσει ο κόσμος και τα κράτη δεν θα είναι πλέον οργανωμένα. Θα παρουσιάζουν με την παραμικρή κρίση, θα απορριθμίζεται το κράτος και θα έχουμε και τέτοια προβλήματα. Πρέπει ξανά τα κράτη να αναθεωρήσουν την υπαρξιακή τους, το υπαρξιακό τους δόγμα. Πώς θέλουμε να υπάρχουμε. Ήδη η Ισπανία, νομίζω από 10-12 χώρες, κατήργησε τη Σέγγεν για 12 χώρες. Δηλαδή για να περάσεις σαν να μην υπάρχει Σέγγεν. Συνοριακή έλεγχη, είτε στα αεροδρόμια είτε στα τέτοια, έχεις διαβατήριο, περνάς, χρειάζεσαι βίζα. Εντάξει. Έχουμε βομβαρδισμό, αεροπορικό βομβαρδισμό και στη Τζενίν. Η Τζενίν είναι μια πόλη στην δυτική όχθη που σημαίνει θερμαίνεται και το τρίτο μέτωπο. Το πρώτο είπαμε ότι είναι η Γάζα, κάναμε αναφορά προχθές ολόκληρη αναφορά στα 5 μέτωπα. Πρώτο μέτωπο η Γάζα, δεύτερο μέτωπο ο Λίβανος, τρίτο η δυτική όχθη, τέταρτο τα υψώματα του Γκολάν, Συρία και πέμπτο η Ορδανία, τα 2,1-2,2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι πρόσφυγες που βρίσκονται κοντά στη δυτική όχθη και κοντά στη σύνορα με το Ισραήλ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έφεραν μία πρόταση ψηφίσματος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για να εγκριθεί από το Συμβούλιο Ασφαλείας,
το οποίο τονίζει το δικαίωμα του Ισραήλ στην αυτοάμυνα. Δεν ξέρουμε αν θα περάσει, μάλλον δεν θα περάσει, θα έχει την ίδια τύχη που είχε η πρόταση της Ρωσίας και αμέσως μετά η πρόταση της Βραζιλίας. Είδα ένα βίντεο, ένας στρατιώτης Ισραηλινός, δεν ξέρω τι βαθμό είχε, τα έχωσε κανονικά στον Νετανιάχου. Του είπε, είσαι υπεύθυνος για τους φίλους μου που έχουν σκοτωθεί, εσύ σαμποτάρισες το κράτος του Ισραήλ. Βαριές κατηγορίες, έτσι. Ένας στρατιώτης στον πρωθυπουργό της χώρας και προσπάθησαν να του κλείσουν το στόμα κτλ. Σύμφωνα με τις αρχές της Γάζας. Επαναλαμβάνω, αυτά που δίνουν οι αρχές της Γάζας. Τώρα, Χαμάς ξεχαμάς, υπάρχει εκεί μία διοίκηση που διοικεί την τέτοια εδώ από το 2007, έτσι. Δίνει νεκρούς από την αρχή της σύγκρουσης 4.651 και τραυματίες 14.245. Λοιπόν, αυτά στο πρώτο μέτωπο βασικά και κάτι από το δεύτερο. Πάμε τώρα στο σημαντικότερο κομμάτι που είναι ο Λίβανος, έτσι. Εκεί έχουμε τις περισσότερες πληροφορίες σήμερα για αυτό το μέτωπο. Καταρχάς το Ισραήλ αποφάσισε να εκενώσει άλλες 14 κοινότητες που βρίσκονται κοντά στα σύνορα με το Λίβανο. Την Κυριά της Σιμώνα είπαμε την εκένωσε προχθές, 20.000 κατοίκων μία κομμόπολη και άλλους οικισμούς, τώρα άλλους 14. Και έχουμε ευθείες απειλές από τον Νετανιάχου, από τον Υπουργό Άμυνας. Οι απειλές φεύγουν από το Λίβανο και πηγαίνουν πιο μακριά, πάνε μέχρι την Τεχεράνη, έτσι, για να δούμε. Λοιπόν, καταρχάς, ανώτατος αξιωματούχος της Χεσβολάχ του Λιβάνου λέει «Βρισκόμαστε ήδη στην καρδιά της μάχης» και εκτόξευσε απειλές κατά το Ισραήλ ότι αν κάνεις την χερσαία επιχείρηση τότε θα δεις τι θα γίνει. Ευθεία απειλή διασυνδέει την εμπλοκή της Χεσβολάχ, όταν δεν μιλάμε τώρα για ένα βλήμα αντιαρματικό ή έναν όλμο, μιλάμε για πόλεμο κανονικό. Ότι αν μπείτε αρχίζει ο πόλεμος. Τα σχόλια του αναπληρωτή ηγέτη της Χεσβολάχ, Σεΐχη Ναΐμ Κασέμ, έγιναν την ώρα που το Ισραήλ εξαπέλυσε επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη στο νότιο Λίβανο και η Χεσβολάχ να απαντά με ρουκέτες και πυράβλους, σύμφωνα με τον Guardian. Πιστεύετε ότι αν προσπαθήσετε να συντρίψετε την παλαιστινιακή αντίδραση, οι άλλοι που βρίσκονται στην περιοχή δεν θα δράσουν? Δήλωσε ο Κασέμ σε ομιλία του χθες το Σάββατο, στη διάρκεια της κηδείας ενός μέλους της Χεσβολάχ από πυρά του Ισραήλ. Αυτά μεταδίδει το Reuters. Βρισκόμαστε σήμερα στην καρδιά της μάχης. Μέσα από τη μάχη έχουμε καταφέρει ήδη πράγματα, θεωρώντας φυσικά την νίκη της Χαμάς στις 2 πρώτες μέρες. Σε Καζάνι που βράζει μετατρέπεται μέρα με τη μέρα η Μέση Ανατολή και ενώ επίκειται η έναρξη της χερσαίας επιχείρησης του Ισραήλ, ο Υπουργός Οικονομικών του Ισραήλ δήλωσε στην Daily Mail ότι η χώρα του θα επιτεθεί στο Ιράν εάν η Χεσβολάχ εμπλακεί στον πόλεμο. Δηλαδή τι έχουμε, προσέξτε τώρα. Γάζα, Χεσβολάχ, ετοιμάζεται να μπει ο Ισραηλινός στρατός. Λίβανος, Χεσβολάχ, λέει αν μπεις θα μπω κι εγώ στο βόρειο Ισραήλ. Ξέρχεται το Ισραήλ τώρα. Εάν μπει στον πόλεμο, εγώ θα βαρέσω το Ιράν. Πέρα από το ότι θα διαλύσουμε το Λίβανο. Και αυτά τα λέει ο Υπουργός Οικονομικών του Ισραήλ. Δεν είναι... Λοιπόν, συγκεκριμένα, ο Υπουργός Οικονομικών Νίρ Μπαρκάτ είπε ότι οι Αγιατολάχ του Ιράν θα εξαφανιστούν από προσώπου γης εάν η Χεσβολάχ, η ομάδα που στηρίζει στο Λίβανο η Τεχεράνη, επιτεθεί στο Ισραήλ. Όπως καταλαβαίνετε, αν έχουμε τέτοιες δηλώσεις, ήδη έχουμε συγκέντρωση στρατευμάτων και στη Γάζα και στα σύνορα με το Λίβανο. Λοιπόν, τα σχέδια του Ιράν είναι να επιτεθεί στο Ισραήλ σε όλα τα μέτωπα. Εάν διαπιστώσουμε ότι σκοπεύουν να στοχεύσουν το Ισραήλ, δεν θα ανταποδώσουμε μόνο σε αυτά τα μέτωπα,
αλλά θα πάμε στο κεφάλι του φιδιού που είναι το Ιράν, είπε ο κύριος Νιρ Μπαρκάτ. Οι Αγιατολάχ θα εξαφανιστούν από προσώπου γης. Το σαφές μήνυμα είναι ότι θα κυνηγήσουμε και τους επικεφαλείς του Ιράν. Πότε θα το κάνουμε αυτό? Όταν το αποφασίσουμε. Θα τους εξαφανίσουμε από προσώπου γης. Να υπενθυμίσουμε ότι οι Χεσμολάχ έχουν 20.000 ενεργά μέλη τουλάχιστον, ενεργούς εννοώ στρατιώτες, άλλους 20 σε εφεδρεία, ενώ ο Νασράλα, ο ηγέτης της οργάνωσης, λέει ότι έχουμε 100.000 έτοιμους μαχητές. Λέγεται ότι διοχετεύει εκατοντάδες εκατομμύρια δολάρια το Ιράν στη Χεσμολάχ για να... Ο στρατός αυτός κάπως υπάρχει, έτσι. Υπάρχουν μόνιμοι που πληρώνονται οι οικογένειές τους, τα οπλικά συστήματα, ασκήσεις, όπλα, πυρομαχικά. Κατά τη διάρκεια αυτής της συνέντευξης του, που χαρακτηρίστηκε εμπριστική, του Υπουργού Οικονομικών, ο Υπουργός δήλωσε ότι η Χεσμολάχ δεν θα κλιμακώσει χωρίς την εντολή του Ιράν. Με πολλούς τρόπους και για πολλούς λόγους η Χεσμολάχ είναι το ίδιο το Ιράν, λέει ο Υπουργός. Ο ίδιος ο Νετανιάχου τώρα προειδοποίησε σήμερα τη Χεσμολάχ κατά του ανοίγματος ενός δεύτερου πολεμικού μετώπου με το Ισραήλ, δηλώνοντας ότι αν γίνει αυτό, τα αντίπεινα προς τον Λίβανο θα είναι ασύλληπτου μεγέθους. Θα το κάνουν ζημιά το Ισραήλ. Σας θυμίζω που εδώ και μια εβδομάδα τα αεροπλάνα της Middle East Airways είναι στην Τουρκία, τα 5. Σε ένα επίσημο αντίγραφο της ενημέρωσης που έκανε ο Νετανιάχου σε άνδρες των ειδικών δυνάμεων του Ισραήλ κοντά στα σύνορα με το Λίβανο, ο ίδιος είπε: «Δεν μπορώ να σας πω τώρα αν η Χεσμολάχ θα αποφασίσει να εισέλθει πλήρως στον πόλεμο της Γάζας». Μας το είπε ο υπαρχηγός. «Αν μπείτε στη Γάζα θα μπούμε και εμείς στον πόλεμο». Ο πόλεμος αυτός άρχισε, όπως είπαμε, μετά την καταστροφή. Τώρα, ο Ισραηλινός στρατός νωρίτερα, πριν τον Νετανιάχου, κατηγόρησε τη Χεσμολάχ ότι επιδιώκει στρατιωτική κλιμάκωση και ότι αυτό θα παρασύρει το Λίβανο στον πόλεμο. Απειλούν το Λίβανο. Η Χεσμολάχ επιτίθεται και σέρνει το Λίβανο σε έναν πόλεμο από τον οποίο δεν θα έχει κανένα όφελος, αλλά από τον οποίο κινδυνεύει να χάσει πολλά. Προειδοποίησε ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, Τζόναθαν Κόρνικου, σε ανάρτησή του στην πλατφόρμα X. Είχαμε νεκρούς, νομίζω 3 νεκρούς από τη Χεσμολάχ και έναν από τον Ισλαμικό Τζιχάν, ο οποίος έχει στα στελέχη του είναι από τα 500.000 Παλαιστίνιους πρόσφυγες που βρίσκονται στο Λίβανο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο Ισλαμικός Τζιχάν, η Ισλαμική Τζιχάν, έχει παρουσία και στο Λίβανο. Είχαμε ένα νεκρό, είπαμε, έτσι, το ανακοίνωσαν. Που σημαίνει ότι δεν είναι μόνο η Χεσμολάχ, είναι και η Ισλαμική Τζιχάν. Δεν ξέρουμε πόσους έχει, δεν έχουμε στοιχεία γι' αυτό. Λοιπόν, αυτά και για το Λίβανο. Πάμε στη Δυτική Όχθη. Εδώ έχουμε κάτι το οποίο σας είπα χθες, ότι μιλώντας με ένα σημαντικό πρόσωπο που γνωρίζει την περιοχή, έζησε στην περιοχή, σε υψηλό κλιμάκιο εξουσίας, μου είπε ότι οι Χαμάς είναι ήρωες και για τον Παλαιστινιακό λαό, αλλά και για το σύνολο του αραβικού κόσμου, για τους απλούς πολίτες και του μουσουλμανικού κόσμου. Προσέξτε τώρα τι μεταδίδει το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων για τον Αμπάς. Έμεινα άναυδος, δεν το γνώριζα, είναι όμως το Πρακτορείο Ειδήσεων της πατρίδας μας, έτσι. Δεν μπορεί να γράφει ασυναρτησίες, κάπου στηρίζεται. Χωρίς ουσιαστική φωνή, αποσυνδεδεμένος από το λαό του και αντιμέτωπος με την οργή του δρόμου, ο Παλαιστίνιος πρόεδρος Μαχμούντ Αμπάς φαίνεται να είναι η πολιτική παράπλευρη απώλεια του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Η ειρηνευτική διαδικασία του Όσλο, της οποίας υπήρξε ένας από τους αρχιτέκτονες το 1993 και η οποία υποτίθεται ότι θα οδηγούσε στη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους, έχει περιέλθει σε αδιέξοδο εδώ και περισσότερο από 10 χρόνια. Ωστόσο ο Αμπάς, παρότι είναι σε αδιέξοδο η διαδικασία του Όσλο,
επιμένει σε μια λύση έπειτα από διαπραγμάτευση της Ισραηλινο-Παλαιστινής σύγκρουσης. Και αυτό παρά την επέκταση των εβραϊκών οικισμών που έχουν κατακαιρματίσει τη Δυτική Όχθη, σε σημείο που να εμποδίζεται ουσιαστικά η δημιουργία ενός συνεχόμενου βιώσιμου Παλαιστινιακού κράτους. Τι σημαίνει αυτό? Το Ισραήλ χρηματοδοτεί την ίδρυση οικισμών μέσα στη Δυτική Όχθη, στην οποία υποτίθεται ότι θα γίνει το Παλαιστινιακό κράτος, Δυτική Όχθη και Γάζα θα αποτελούν το Παλαιστινιακό κράτος. Εκεί στα σύνορα του 67 που λέμε, και είναι και το ψήφισμα της Ελληνικής Βουλής ομόφωνο, έτσι. Μόνο που δεν ακούω να το λέει η κυβέρνηση, αν και το ψήφισαν όλα τα κόμματα. Λέει λοιπόν, πώς περιμένεις λύση κράτους όταν σου την έχει τορπιλήσει το Ισραήλ, στέλνοντας εκατοντάδες χιλιάδες επίκους και χτίζει μόνιμους οικισμούς μέσα στο έδαφος που θα κάνεις κράτος? Πώς θα γίνει αυτό, σου λέει, λένε οι πολίτες. Μετά συνεχίζει να πιστεύει ότι θα βρεθεί έτσι λύση, παρά την αύξηση της βίας μεταξύ του Ισραηλινού στρατού και των ένοπλων Παλαιστινιακών οργανώσεων και παρά τις ολοένα και συχνότερες επιθέσεις Εβραίων επίκων εναντίον Παλαιστινίων στην περιοχή αυτή, την οποία κατέλαβε το Ισραήλ το 1967. Γι' αυτό λέμε στα σύνορα του 1967. Από την αρχή του πολέμου, στις 7 Οκτωβρίου, με την πρωτοφανή επίθεση της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ, ο Αμπάς παραμένει ιδιαίτερα διακριτικός, την ώρα που πολλοί Παλαιστίνοι, υποστηρικτές της Χαμάς και μη, χαιρετίζουν μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης αυτό που θεωρούν ταπεινωτική ήττα του Ισραήλ και εκφράζουν τη στήριξή τους στην ένοπλη Παλαιστινιακή οργάνωση, στη Χαμάς δηλαδή. Στις 16 Οκτωβρίου, μία ανακοίνωση του Αμπάς, που μεταδόθηκε από το επίσημο Παλαιστινιακό Πρακτορείο Ειδήσεων Βάφα, και στην οποία έλεγε ότι οι πολιτικές και οι ενέργειες της Χαμάς δεν εκπροσωπούν τον Παλαιστινιακό λαό, προκάλεσε αντιδράσεις αγανάκτησης και μετά αναγκάστηκε να την αποσύρει. Άρα αυτό που είπαμε εδώ, διότι την είπαμε αυτή τη δήλωση, την πήρε πίσω ο Αμπάς, διότι δέχθηκε απίστευτες πιέσεις και αντιδράσεις. Την επόμενη μέρα, η προέλευση του οποίου αποτελεί θέμα, την επόμενη μέρα το πλήγμα, η προέλευση του οποίου αποτελεί θέμα αντιπαράθεσης εναντίον του νοσοκομείου Αλ-Αχλη στη Γάζα, προκάλεσε το θάνατο εκατοντάδων ανθρώπων. Οι ΗΠΑ λένε από 100 μέχρι 300 άνθρωποι. Είναι η Γάζα, η Χαμάς λέει είναι 371. Οι ΗΠΑ λέει ότι σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε είναι από 100 μέχρι 300. Εκατοντάδες Παλαιστίνοι βγήκαν στους δρόμους της Δυτικής Όχθης φωνάζοντας «Αμπάς φύγε, φύγε», και μετά τους διέλυσαν με τη βία. Ο Αμπάς στοιχημάτισε στη διεθνή κοινότητα πιστεύοντας ότι θα ανάγκαζε το Ισραήλ να αποσυρθεί από τις κατεχόμενες περιοχές για να δοθεί στους Παλαιστινίους ένα κράτος. Εκτιμά ο Ουμπάι Αμπούντι, διευθυντής του Bisan Center for Research and Development, με έδρα τη Ραμάλα, στη Δυτική Όχθη δηλαδή. Όμως η διεθνής κοινότητα έδειξε ότι κάνει λίγα στις περιπτώσεις που χύνεται αίμα Παλαιστινίων. Εξού και η λαϊκή οργή, προσθέτει ο Ουμπάι Αμπούντι. Σύμφωνα με δημοσκόπηση που δημοσιεύθηκε το Σεπτέμβριο από το Palestinian Center for Policy and Palestinian Center for Policy, πριν τον πόλεμο, το 78% των Παλαιστινίων τάσσονταν υπέρ της αποχώρησης του 88χρονου Αμπάς από την εξουσία. Στην εξουσία, από το 2005 η Παλαιστινιακή Αρχή του δεν ελέγχει παρά κομμάτια της Δυτικής Όχθης, αφού εκδιώχθηκε το 2007 από τη Χαμάς, από τη λωρίδα της Γάζας. Εξάλλου, το 58% των ερωτηθέτων τάχθηκε υπέρ της ένοπλης μάχης, προκειμένου να τερματιστεί η Ισραηλινή κατοχή, έναντι του 20% που προτιμούσε μία λύση μέσω διαπραγμάτευσης και του 24% που δήλωσε ότι επιθυμεί ειρηνική αντίσταση. Άρα, εδώ τι προκύπτει? Εδώ από τη Δυτική Όχθη είναι, έτσι. Προκύπτει ότι οι πολίτες είναι το 58% είναι υπέρ του ένοπλου αγώνα. Άρα το πρόβλημα δεν είναι η Χαμάς. Το πρόβλημα είναι η κατάσταση που τους σωθεί σε αυτό. Βλέπουν αδιέξοδο. Σου λέει θα χάσουμε και αυτά που έχουμε τώρα. Ερμηνεύουμε τώρα, έτσι, δεν δικαιολογούμε. Προσπαθούμε να δούμε τι γίνεται.
Στα μάτια αυτών που την αμφισβητούν, η Παλαιστινιακή Αρχή αφομοιώνει ολοένα και περισσότερο την πολιτική του Ισραήλ, είτε λόγω αδράνειας, είτε λόγω συνεργασίας στον τομέα της ασφάλειας. Εκτιμά ο πολιτικός επιστήμονας Ζαβιέ Γκινιάρ, ειδικός στα Παλαιστινιακά εδάφη. Υπάρχουν καταγγελίες ότι ο Αμπάς ήταν ανίκανος να αντιδράσει στο ύψος όσων συνέβαιναν στη Γάζα, προσθέτει ο ειδικός του κέντρου Νόρια. Για τον Χιου Λόβατ, ερευνητή του European Council on Foreign Relations, με τη στάση της Παλαιστινιακής κοινής γνώμης να σκληραίνει υπέρ της ένοπλης αντίστασης, η Παλαιστινιακή Αρχή κινδυνεύει να κατανικηθεί, αν εξακολουθήσει να μην ακολουθεί τη φωνή του Παλαιστινιακού λαού. Η θέση του Αμπάς είναι ολοένα και πιο δύσκολη, καθώς οθείται από τη ΣΥΠΑ και το Ισραήλ να καταστέλει πιο σκληρά τη Χαμάς και τις άλλες ένοπλες οργανώσεις στη Δυτική Όχθη, γεγονός που υπονομεύει ακόμα περισσότερο τη θέση του. Δηλαδή τον θεωρούν σαν ένα όργανο του Ισραήλ εναντίον των οργανώσεων που θέλουν ένοπλο αγώνα. Στριμωγμένη μεταξύ της κοινής γνώμης και των αμερικανικών προσδοκιών, η Παλαιστινιακή Αρχή έχει αποφύγει μέχρι στιγμής να υιοθετήσει ξεκάθαρη στάση, κάτι που επίσης δεν τη βοηθά. Βρίσκεται λοιπόν σε μια θέση, ό,τι και να κάνει βγαίνει χαμένη. Ο Ομάρ Χαντίμπ, ένας νεαρός που διαδήλωσε την Παρασκευή στη Ραμάλα υπέρ των Παλαιστινίων στη Γάζα, δεν μασά τα λόγια του. Η αντίσταση μάχεται εναντίον του Ισραήλ στη Γάζα και εμείς μαχόμαστε εναντίον της Παλαιστινιακής Αρχής, διότι αυτή δεν είναι παρά ένα εργαλείο στα χέρια της κατοχής για να μας καταστέλει στη Δυτική Όχθη. Λοιπόν, αυτά και στη Δυτική Όχθη. Καταλαβαίνετε ότι και εκεί υπάρχει ένα καζάνι που βράζει. Πάμε να δούμε τι γίνεται στη Συρία, γιατί εκεί είπαμε ότι είναι το τέταρτο μέτωπο. Γκολάν, δυνητικό μέτωπο είπαμε. Λοιπόν, εκεί είπαμε ότι τον εναέριο χώρο της Συρίας τον έχει υπό τον έλεγχό της η Ρωσία, κατόπιν συμφωνίας με τη Συρία. Επίσης, η Ρωσία έχει σύστημα αντιαεροπορικής προστασίας, δεν το ξέρω, άλλοι λένε S-300, άλλοι λένε S-400, το οποίο όμως είναι τοποθετημένο στο αεροδρόμιο, διεθνές αεροδρόμιο της Λατάκιας, όπου έχουν κάνει αεροπορική βάση οι Ρώσοι, την αεροπορική βάση Χμεϊμίν. Ταυτοχρόνως έχουν δώσει S-300, πούλησαν στη Συρία, αλλά δεν επιτρέπουν την χρησιμοποίησή του εναντίον του Ισραήλ. Δηλαδή τα κλειδιά μάλλον τα έχουν οι Ρώσοι. Είπαμε τις προηγούμενες μέρες ότι γίνονται συζητήσεις μεταξύ Άσαντ και Πούτιν να τους επιτρέψει να ενεργοποιήσουν τους S-300. Χθες μίλησα με έναν άνθρωπο που μου λέει δεν έχει γίνει τίποτα. Ακόμα κρατάνε τα κλειδιά οι Ρώσοι. Χθες είχαμε 2 αεροπορικές πυραυλικές με βλήματα πυράβλους αέρος εδάφος εναντίον και πάλι των διεθνών αεροδρομίων της Δαμασκού και του Χαλεπίου. Χτυπήθηκαν οι διάδρομοι προσγείωσης. Εντάξει, αυτό δεν είναι μια βαριά τέτοια. Σε 1-2 μέρες βάζουν τσιμέντα ταχείας πήξεως και σε μια μέρα 2 είναι. Αλλά δίνεται και ένα μήνυμα ότι δεν σε αφήνω εδώ να προσγειωθείς. Γιατί πιθανόν δεν θέλουν να προσγειωθούν αεροπλάνα από το Ιράν, τα οποία μπορεί να μεταφέρουν οπλικά συστήματα που θα καταλήξουν στη Χεσμολάχ ή στους άλλους ένοπλους που έχει το Ιράν μέσα στη Συρία, που μπορεί να κινηθούν εναντίον του Γκολάν, είπαμε. Τώρα, οι πτήσεις που ήταν προγραμματισμένες για τα 2 αεροδρόμια που τέθηκαν εκτός λειτουργίας, καταρχάς στο αεροδρόμιο του Δαμασκού σκοτώθηκαν 2 εργαζόμενοι στον μετεωρολογικό σταθμό που υπάρχει στο αεροδρόμιο. Τώρα, οι πτήσεις διοχετεύονται στο αεροδρόμιο της Λατάκιας, το οποίο δεν τολμούν να το χτυπήσουν οι Ισραηλοί, γιατί εκεί είναι οι Ρώσοι, εκεί υπάρχει συμφωνία. Προσέξτε τώρα. Δεν παραβίασαν τον αεροχώρο της Συρίας. Το αεροδρόμιο της Δαμασκού το χτύπησαν αεροπλάνα που ήταν πάνω στον αέριο χώρο των υψωμάτων των Γκολάν και του Χαλεπίου στον αέριο χώρο δυτικά της Λατάκιας. Η Λατάκια είναι παραθαλάσσια, έτσι. Άρα κατά πάσα πιθανότητα δεν παραβίασαν τον αέριο χώρο του Ισραήλ, ήταν εκτός εναερίου χώρου και έριξαν τους πυράβλους και χτύπησαν τα... Λοιπόν, αυτά και με τη Ρωσία.
ταυτόχρονα ήταν τα χτυπήματα, όπως είπαμε, έτσι. Άρα και το τέταρτο μέτωπο βλέπουμε ότι και στο τέταρτο μέτωπο έχουμε σποραδικές. Πάμε τώρα στην Κίνα. Εκεί έχουμε, πραγματικά δεν το περίμενα, γιατί είχαμε πει εδώ, γιατί λένε διάφοροι αναλυτές και φίλοι ότι μπορεί να πάμε, λέει, σε παγκόσμιο πόλεμο. Εγώ είπα, για να πάμε σε παγκόσμιο πόλεμο πρέπει να εμπλακούν στον πόλεμο, δηλαδή ακόμα και να γίνει ο πόλεμος μεταξύ Ισραήλ, Αμερικής και Ιράν, ο πόλεμος δεν θα είναι παγκόσμιος. Εάν στον πόλεμο εμπλακούν οι δύο άλλες μεγάλες δυνάμεις, η μία η Κίνα ή η Ρωσία, που σημαίνει θα έχουμε απευθείας πόλεμο Αμερικής-Ρωσίας ή Αμερικής-Κίνας, τότε θα έχουμε παγκόσμιο πόλεμο. Η Κίνα λοιπόν δείχνει μια κινητικότητα που δεν αποτελεί σαφή ένδειξη ότι θέλει να εμπλακεί, αλλά δίνει το παρόν. Για να δούμε τι γίνεται. Είχαμε δηλώσεις σοβαρές που απευθύνεται ο Γουάνγκ, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, στο μουσουλμανικό κόσμο. Που σημαίνει ότι κάτι γίνεται στο μουσουλμανικό κόσμο πέραν του αραβικού κόσμου. Προσέξτε. Σύμφωνα με δήλωση του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας αντάλλαξε ιδέες για τη συνεχιζόμενη σύγκρουση μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον Υπουργό Εξωτερικών της Μαλαισίας, Ζάμπρι Αμπτούλ Καντίρ. Μουσουλμανική χώρα η Μαλαισία και σημαντική χώρα. Δηλαδή, από ό,τι διαβάζω, πιο πολύ από τους Τούρκους, δηλαδή, και οι Τούρκοι έχουν παρεδώσει με αυτούς πολλά, έχουν και καλά πανεπιστήμια. Νομίζω και σε πανεπιστήμια της Μαλαισίας δίδασκε ο Νταβούτογλου. Έχουν και καλά πανεπιστήμια. Έχουν και ριζοσπαστικές απόψεις απέναντι στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στον σιωνισμό. Δηλαδή ένας πρώην πρωθυπουργός είχε πει απίστευτα πράγματα. Ένας πρώην πρόεδρος της Μαλαισίας. Εν πάση περιπτώσει, και είναι μια χώρα που έχει τεχνολογία, υψηλή τεχνολογία, αρκετά αναπτυγμένη. Να δούμε λοιπόν τι είπαν οι δύο άνδρες. Λέει λοιπόν ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, στεκόμαστε δίπλα στις αραβικές και τις ισλαμικές χώρες. Δηλαδή αμέσως έκανε την υπόθεση στη Γάζα, υπόθεση των ισλαμικών χωρών. Μιλάμε για 2 δισεκατομμύρια κόσμο, έτσι. Δηλώνοντας ότι η Κίνα είναι ενάντια σε οποιαδήποτε επίθεση που βλάπτει αθώους πολίτες και παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, ο Γουάνγκ, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, είπε: στηρίζουμε πάντα την ειρήνη, το διεθνές δίκαιο και τις νόμιμες απαιτήσεις των αραβικών και ισλαμικών χωρών στο Παλαιστινιακό ζήτημα. Το έκανε το Παλαιστινιακό ζήτημα υπόθεση 2 δισεκατομμύριων ανθρώπων, έτσι. Πρέπει να πετύχουμε διεθνή συνένεση. Ο Γουάνγκ τόνισε ότι υποστηρίζει την κοινή δήλωση της Ένωσης Εθνών της Νοτιοανατολικής Ασίας, ΑΣΕΑΝ, και του Συμβουλίου Συνεργασίας του Κόλπου σχετικά με την κατάσταση στη Λωρίδα της Γάζας, και είπε, άρα έχουμε δήλωση της ΑΣΕΑΝ, δηλαδή Ανατολική Ασία, Νοτιοανατολική Ασία, και οι χώρες του κόλπου, αραβικές είναι αυτές. Και είπε, όταν πρόκειται για πόλεμο και ειρήνη, όλα τα μέρη θα πρέπει να βάλουν τις σκέψεις που έχουν στην άκρη, τις γεωπολιτικές σκέψεις που έχουν στην άκρη, να ρωτήσουν την συνείδησή τους και να σταματήσει ο πόλεμος το συντομότερο δυνατό. Πρέπει να αποτρέψουμε μεγαλύτερες ανθρωπιστικές καταστροφές, επιτυγχάνοντας μια διεθνή συνένεση που θα τελειώσει το ταχύτερο δυνατόν. Λοιπόν, ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών Γουάνγκ Γι είπε, τα αιτήματα της Παλαιστίνης αγνοούνται, τονίζοντας ότι η ρίζα της Ισραηλινο-Παλαιστινιακής σύγκρουσης είναι η συνεχιζόμενη κατοχή των Παλαιστινιακών εδαφών και η μακροχρόνια αγνόηση των κρατικών απαιτήσεων των Παλαιστινίων, για ίδρυση κράτους δηλαδή. Ο Γουάνγκ δήλωσε ότι ο κύριος τρόπος επίλυσης της σύγκρουσης είναι η εφαρμογή της λύσης των δύο κρατών και η διασφάλιση της ειρηνικής συνύπαρξης Παλαιστίνης και Ισραήλ. Ο Κινέζος υποστηρίζει την παραχώρηση νομίμων δικαιωμάτων στο Παλαιστινιακό έθνος και την αποτελεσματική εφαρμογή των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ για να επαναφέρει το Παλαιστινιακό ζήτημα σε μια ειρηνική λύση, και η Κίνα είναι έτοιμη να ενισχύσει την επικοινωνία με τη Μαλαισία και άλλες ειρηνευτικές χώρες
και να συνεχίσουν όλοι μαζί τις προσπάθειες για ειρήνη στη Μέση Ανατολή. Θέλει να εναγκαλιστεί τον μουσουλμανικό και τον αραβικό κόσμο. Τώρα προσπαθεί να μαζέψει τα κέρδη από τη ζημιά που έκανε η Χαμάς με την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, που γκρέμισε στην ουσία το οικοδόμημα που προσπαθούσαν να χτίσουν εδώ και 10 χρόνια και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το Ισραήλ. Τώρα λοιπόν τη δυσφορία, την αντίδραση, την αντίσταση, το μίσος εναντίον του Ισραήλ και τον ΗΠΑ έρχεται να το πάρει. Λέει, ελάτε να σας αγκαλιάσω εγώ, λέει η Κίνα. Αυτά τα μηνύματα δίνει τώρα. Τώρα και ο υπουργός εξωτερικών της Μαλαισίας είπε για 2 κράτη, δήλωσε ότι αναμένουμε από την Κίνα να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο για να διασφαλίσει ότι τα αντιμαχόμενα μέρη θα επιστρέψουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων το συντομότερο δυνατό. Της αναγνωρίζει και ρόλο δηλαδή. Τώρα είπαμε ότι έστειλε 6 πλοία πολεμικά η Κίνα στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, της ευρύτερης Μέσης Ανατολής. Πού τα στέλνει? Τα στέλνει στο Ομάν, που βρίσκονται αρκετά μακριά, δεν είναι στη Μεσόγειο δηλαδή, αλλά είναι στην ευρύτερη περιοχή. Εξ όσων γνωρίζω, σε κρίση που είναι σε εξέλιξη, πρώτη φορά η Κίνα, επαναλαμβάνω εξ όσων γνωρίζω, στην περιοχή μας τώρα, δεν μιλάω για πέρα, είναι η πρώτη φορά που η Κίνα κάνει αυτή την υπερέκταση και στέλνει, έχει στρατιωτική παρουσία με συμβολισμό σε μια κρίση που βρίσκεται σε εξέλιξη στη γειτονιά μας. Είναι η πρώτη φορά. Να δούμε αν άλλη φορά τους δούμε και στη Μεσόγειο. Στη Μεσόγειο είναι οι Ρώσοι, στην Ταρτούς, έτσι, που ακόμα δεν είδα να κουνιούνται να κάνουν κάτι. 6 πλοία για ασκήσεις, λέει, τα στέλνει. Εντάξει, έτσι γίνεται πάντα. Είχαμε δήλωση και από την Ιαπωνία, που και αυτή μιλάει για την ανάγκη 2 κρατών. Εντάξει, άρα ενεργοποιείται και ο κόσμος από εκεί μεριά. Επίσης, είχαμε και μια κινητοποίηση, γιατί είπαμε ότι μπορεί το Ισραήλ έχει, είπαμε, 5 συν 1 μέτωπο. Να τα ξαναπούμε. Γάζα, Λίβανος, Χεσβολάχ, Δυτική Όχθη, Συρία, υψώματα του Γκολάν, η Ορδανία με Παλαιστίνιους πρόσφυγες. Συν 1, επειδή δεν υπάρχει γεωγραφική γειτνίαση, το συν 1 είναι η Ιεμένη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν 2 συν 1 μέτωπα. Τα 2 είναι Ουκρανία και Ισραήλ, και το συν 1 που δεν είναι ακόμα μέτωπο, αλλά είναι η Ταϊβάν ή η Νοτιοανατολική Ασία. Για δείτε εκεί τι γίνεται, ήδη έχει μια αντίδραση, έχουμε μια αντίδραση εκεί. Η Νότια Κορέα, η Ιαπωνία και η ΙΠΑ πραγματοποίησαν σήμερα μια κοινή αεροπορική άσκηση κοντά στην Κορεατική Χερσόνησο, όπως ανακοίνωσαν οι ένοπλες δυνάμεις της Νότιας Κορέας, δίνοντας έμφαση στην πρώτη κοινή στρατιωτική άσκηση αυτού του τύπου μεταξύ των 3 χωρών. Δεν είναι τυχαίο που γίνεται, εντάξει, μπορεί να έχει προγραμματιστεί, αλλά τώρα δίνει ένα μήνυμα. Ο αντικειμενικός σκοπός της άσκησης εντοπίστηκε στην ενίσχυση της αμυντικής ικανότητας των 3 χωρών κατά των πυρηνικών και πυραυλικών απειλών της Βόρειας Κορέας, όπως ανέφερε με ανακοίνωσή της η πολεμική αεροπορία της Νότιας Κορέας. Στην άσκηση έλαβαν μέρος ένα αμερικανικό στρατηγικό βομβαρδιστικό Β-52 και μαχητικά αεροσκάφη των 3 χωρών. Β-52, ξέρετε τι σημαίνει? Για ψάξτε και δείτε. Τώρα, υπόψη είναι ότι το πρόβλημα που έχουμε εμείς με τη Ρωσία, με την Τουρκία, είναι παρονυχίδα μπροστά στο πρόβλημα που είχε η Νότια Κορέα με την Ιαπωνία. Γιατί η Ιαπωνία, είπαμε, ότι έλειωσε τους Κορεάτες στη διάρκεια της κατοχής. Τους έλειωσε. Υπάρχει όχι μίσος. Δηλαδή τα παθήματα που αυτά που υπέστησαν από τους Ιάπωνες οδήγησαν στην ίδρυση της δυναστείας των Κιμ. Εντάξει, λέει, για να προστατευτούμε. Τώρα, και ενώ συμβαίνουν αυτά, είχαμε και 2 συγκρούσεις πλοίων στην Νότια Συνική Θάλασσα μεταξύ Κίνας και Φιλιππίνων. Κρατήστε το γι' αυτό. Εντάξει, 2 συν 1 μέτωπα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουν εντείνει τις προσπάθειες οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ευρωπαϊκή Ένωση, Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία,
πενταμερείς δηλαδή, έχουν εντείνει τις προσπάθειές τους να βρεθεί λύση στο Κωσυφοπαίδιο για να μην ανάψουμε άλλο ένα μέτωπο. Ποιος θα το διαχειριστεί όταν γίνεται? Και συνήθως όταν έχουμε τέτοια προβλήματα, τότε ξέρετε βγαίνουν όσοι έχουν τάση να δημιουργήσουν πρόβλημα, τότε τα δημιουργούν. Πήγαν λοιπόν εκπρόσωπος των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των τριών χωρών, Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, επισκέφθηκαν, συναντήθηκαν και με τον Βούτσιτς και με τον Κούρτη και έδωσαν μηνύματα: δεν πρόκειται να δείτε ευρωπαϊκή προοπτική αν δεν τα βρείτε μεταξύ σας. Κατά την άποψή μου, είπαν στο Βούτσιτς, θέλουμε να δούμε να δικάζονται αυτοί που συμμετείχαν στην ένοπλη δράση που είχαν εκεί με ένα μοναστήρι οι Σέρβοι και είχαν σκοτώσει και έναν-δύο αστυνομικούς Αλβανούς Κωσοβάρους, έτσι. Αλλά θεωρώ ότι το πιο ξεκάθαρο μήνυμα το έστειλαν στον Κούρτη του Κωσυφοπεδίου. Για να δείτε τι του είπαν. Η σύσταση της Ένωσης Σερβικών Δήμων αποτελεί προϋπόθεση για να εισέλθει το Κόσοβο σε ευρωπαϊκή τροχιά. Προϋπόθεση. Μπορεί το Κόσοβο να μείνει πίσω τώρα. Η Ελλάδα θα κληθεί να διαχειριστεί ένα ζήτημα. Εάν δεχθεί το Κόσοβο, εντάξει, κάνω Ένωση Σερβικών Δήμων και Κοινοτήτων. Που αυτό θα οδηγήσει στη διάσπαση, έτσι. Κάποια στιγμή θα τους απορροφήσει αυτή την περιοχή. Με βελούδινο τρόπο η Σερβία. Και δεχθεί και η Σερβία. Και πει μπαίνεις. Τι θα κάνει η Ελλάδα? Θα πει και αυτή, θα πει για να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάνε εσύ τους Σερβικούς Δήμους για να σε αναγνωρίσω, έτσι. Και το αναγνωρίζει. Και έρχεται η στιγμή να πούν στην Ελλάδα, βάλε την υπογραφή σου να μπει και το Κωσυφοπέδιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που σημαίνει το αναγνωρίζεις. Τι θα κάνει η Ελλάδα? Αν το αναγνωρίσει, την επόμενη θα έχουμε αναγνωρίσεις στα κατεχόμενα στην Κύπρο. Κρατήστε το αυτό. Λοιπόν, δεν προλαβαίνουμε πάλι τα επαιτειακά. Τι θα κάνω αύριο, μάλλον μόνο επαιτειακά για να... Λοιπόν, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Καταρχάς εκεί έχουμε κάτι πολύ σημαντικό. Ο Σταύρος που και σπούδασε εκεί και τα μελετά τα εκεί, μου είπε κάποιες απόψεις που έχει συγκροτήσει αυτές τις απόψεις μελετώντας τα αμερικάνικα μέσα. Πιθανόν να κάνει βίντεο να το δείτε εκεί πέρα, θα κάνει ανάλυση. Εγώ να πω μόνο δύο λόγια, ότι ο Τραμπ είχε κάνει μια δήλωση 2-3 μέρες μετά την εισβολή της Χαμάς και είπε, έξυπνο ήταν, δηλαδή είπε ότι επιχειρησιακά η Χαμάς λειτουργήσε με εξυπνάδα, τους νίκησε και τα λοιπά. Αυτό λοιπόν το παίρνουν τώρα, το χρησιμοποιούν οι δημοκρατικοί εναντίον, σου λέει εσύ επενείς τη Χαμάς. Και όχι μόνο αυτό, λέει ότι ο Biden θα προσπαθήσει, επειδή είχε υποστεί ένα πλήγμα η δημόσια εικόνα του με την διαχείριση της Ουκρανίας, τώρα λέει πιθανόν να δείξει πυγμή περισσότερη από όσο θα έδειχνε αν δεν είχαμε προεκλογική περίοδο και αν δεν ήταν πίσω στις δημοσκοπήσεις. Άρα θα υπερβεί αυτόν και θα δράσει πιο αποφασιστικά υπέρ του Ισραήλ στην περιοχή για να το χρησιμοποιήσει αυτό προεκλογικά, δηλαδή να τονώσει την... Αυτό ας το κρατήσουμε. Να πούμε πάντως ότι αποσύρθηκε και ο εκλεκτός του Τραμπ από την κούρσα ή από τη διαδικασία να εκλεγεί πρόεδρος στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Τώρα έχουμε άλλους δύο, αλλά και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Για να δούμε. Οι ρεπουμπλικανοί βουλευτές Tom Emmer και Mike Johnson μπήκαν στην κούρσα για την προεδρία της Βουλής των Αντιπροσώπων. Τώρα, ο Emmer είναι τρίτος στη τάξη στην ιεραρχία του Ρεπουμπλικανικού κόμματος, τον οποίο όμως δεν τον θέλει ο Τραμπ, ενώ ο άλλος, ο Mike Johnson, είναι από τη Λουζιάννα, από την ίδια πολιτεία με τον βουλευτή Steve Scalise, του οποίου η προσπάθεια για την προεδρία της Βουλής είχε απορριφθεί νωρίτερα.
Εάν ο Σκαλίζε παραμείνει στη θέση του ως ηγέτης της πλειοψηφίας, τότε δύο κορυφαίες ηγετικές θέσεις θα προέρχονται από την ίδια πολιτεία. Δηλαδή, αν εκλεγεί ο Τζόνσον πρόεδρος της Βουλής και αυτός είναι ηγέτης της πλειοψηφίας ο Σκαλίζε, τότε λέει θα υπάρχει πρόβλημα, δεν μπορεί να υπάρχουν μια πολιτεία δύο κορυφαίες βουλευτές σε δύο κορυφαίες θέσεις. Άρα λέει ότι πάμε πάλι για αδιέξοδο. Τον ΕΜΕΡ δεν τον θέλει ο Τραμπ, που σημαίνει χωρίς την ψήφο των ανθρώπων του Τραμπ δεν βγαίνει. Ο άλλος υπάρχει το πρόβλημα με τον Σκαλίζε, δεν ξέρω τι θα γίνει. Και πρέπει να περάσουν κρίσιμα νομοσχέδια για τα λεφτά, 106 δισεκατομμύρια δολάρια για το Ισραήλ και για την Ουκρανία και η χρηματοδότηση του Ομοσπονδιακού κράτους μέχρι τις 17 Νοεμβρίου είναι, έτσι. Μετά. Λοιπόν, πάμε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα. Προχτές είδα ότι μέσα στον χαμό συναντήθηκε ο Ερντογάν με τον Πρωθυπουργό της Λιβύης, τον Μπεϊμπά, στην Κωνσταντινούπολη. Δεν έγιναν ανακοινώσεις, αλλά έγραφε ότι ασφαλώς συζητήθηκαν τα θέματα της Ανατολικής Μεσογείου, λέει, που είναι κοινού ενδιαφέροντος. Και προσέξτε τι διαβάζω τώρα στο Libya Observer. Προσέξτε. Το Υπουργικό Συμβούλιο επεξεργάζεται σχέδιο ψηφίσματος για τη δημιουργία νέας θαλάσσιας ζώνης στις ακτές της Λιβύης. Κατά τη διάρκεια συνεδρίασης του Υπουργικού Συμβουλίου, ο Μοχάμετ Αλ Χαράρι, επικεφαλής της Επιτροπής Χερσαίων και Θαλασσίων Συνόρων στο Υπουργείο Εξωτερικών, είπε ότι το προτινόμενο ψήφισμα επιτρέπει στη Λιβύη να δημιουργήσει συνορεύουσα ζώνη από πέραν των 12 μιλίων στα 24 μίλια. Συνορεύουσα ζώνη. Θα δούμε μετά τι είναι η συνορεύουσα ζώνη. Η θαλάσσια περιοχή εμπίπτει στα κυριαρχικά δικαιώματα και δεν παραβιάζει τους διεθνείς νόμους, ούτε παραβιάζει τα θαλάσσια σύνορα άλλων χωρών, είπε ο υπεύθυνος του Υπουργείου Εξωτερικών, ο Χαράρι. Σύμφωνα με τον Χαράρι, η δηλωμένη θαλάσσια ζώνη κατά μήκος της ακτής, γνωστή ως συνορεύουσα ζώνη, δεν θα υπερβαίνει τα 24 ναυτικά μίλια από τις γραμμές βάσης. Η Λιβύη έχει χαράξει γραμμές βάσης και μάλιστα στον κόλπο της Σύρτης, που οι γραμμές βάσης είναι νομίζω μέχρι 17 ή 20 μίλια, κάτι τέτοιο. Είναι 200 μίλια, 150. Και εκεί την τράβηξαν η γραμμή βάσης, νομίζω αυτή πρέπει να είναι, δεν είμαι σίγουρος τώρα, εάν το κλείσιμο των κόλπων είναι και γραμμές βάσης, δεν είμαι σίγουρος. Εν πάση περιπτώσει, λέει ότι από τις γραμμές βάσης που χρησιμοποιήθηκαν για τη μέτρηση του πλάτους της χωρικής θάλασσας. Τόνισε ότι το άρθρο 33 της Σύμβασης των Ηνωμένων του 1982 για το δίκαιο της θάλασσας δίνει στο ενδιαφερόμενο κράτος το δικαίωμα να κηρύξει την συνορεύουσα ζώνη, καθώς αυτά τα σύνορα εφόσον δεν επηρεάζουν άλλες χώρες, αλλιώς θέλει συμφωνία. Η Λιβύη δεν έχει υπογράψει την συμφωνία του 1982. Οπότε αυτό κατά πάσα πιθανότητα πήρε το πράσινο φως από τον Ερντογάν στην πλάτη μας, και να εμείς ετοιμαζόμαστε να δεχτούμε, θα δείτε ποιον θα δεχτούμε σε λίγο, στις 7 Δεκεμβρίου, αυτοί στην πλάτη μας κάτι κάνουν. Εγώ δεν έχω γνώσεις τώρα διεθνολόγου ή τέλος πάντων ειδικού περί της θαλάσσιας ζώνης για να σας πω τι είναι αυτό, αλλά είναι μια κίνηση που δεν μπορείς να την πεις αμυντική της Λιβύης, έτσι, κάτι μαγειρεύει η Άγκυρα και η Τρίπολη. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Τουρκία. Και δεν έχουμε, ούτε όσα έχω ετοιμάσει για την Τουρκία δεν μπορούμε να πούμε. Ο Μπουράκ Μπεκδίλ έγραψε ένα τρομερό άρθρο και αναφέρεται στη στάση που τηρούν τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ειδικά αυτά που εκφράζουν τον Ερντογάν, για την κρίση, για τον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς. Απίστευτο μίσος εναντίον του Ισραήλ, εναντίον του σιωνισμού, εναντίον, όλες τις εφημερίδες συνέχιση στη σειρά. Δεν μπορώ να διαβάσω τώρα γιατί σας έχω κάτι ωραίο. Το διάβασα χθες και σήμερα το μάζεψα λίγο, μετέφρασα και ένα άρθρο για να δούμε τι γίνεται. Ο Ερντογάν μίλησε με τον επικεφαλής της Χαμάς. Είπε στον επικεφαλής της Χαμάς στο Χανίγια ότι
η Άγκυρα εντείνει τις προσπάθειες για κατάπαυση του πυρός, δεσμεύτηκε ότι θα διασφαλίσει την ανθρωπιστική βοήθεια να φτάσει στη Γάζα, καθώς και ότι θα διευκολύνει τη δυνατότητα αποστολής τραυματισμένων Παλαιστινίων στη Γάζα. Παράλληλα, εξέφρασε για άλλη μια φορά την άποψη ότι μία μόνιμη λύση στο ζήτημα του Ισραήλ και της Παλαιστίνης δεν μπορεί να επιτευχθεί χωρίς τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ και μέσα στα σύνορα του 1967. Τέλος, επισήμανε ότι θα συνεχίζει να αγωνίζεται για μία μόνιμη ειρήνη στη διεθνή σκηνή. Προσέξτε τι έκανε. Αποφάσισε να στείλει με το προεδρικό αεροσκάφος, έχει τη σημασία αυτό συμβολική, 20 γιατρούς και νοσηλευτικό προσωπικό στη Ράφα, όπου εκεί θα έχει επαφές και με ανθρώπους της Γάζας, να εντοπίσει ποια είναι ακριβώς τα προβλήματα στον τομέα τον νοσηλευτικό και τον ιατρικό και να προσπαθήσουν να βοηθήσουν στη λύση τους. Με το προεδρικό μέγαρο, τέτοιο αεροπλάνο, έτσι. Επίσης, είδα ο Μουσταφά Μπεστιτζή είναι ο πρόεδρος του κόμματος της Μεγάλης Ενότητας. Το κόμμα αυτό το ίδρυσε ο Μουχσίν Γιαζιτζίογλου, παλιό ηγετικός τέλεχος των Γκρίζων Λύκων, κανονικός δολοφόνος, έτσι. Κανονικός δολοφόνος. Τα χρόνια που χρησιμοποίησε το τουρκικό κράτος τους Γκρίζους Λύκους εναντίον των αριστερών για να δημιουργήσει ένα κλίμα αστάθειας και να δικαιολογηθεί η Χούντα της 12 Σεπτεμβρίου του 1980, του Ευρέν. Αυτός λοιπόν κάποια στιγμή χώρισε από τον Μπαχτσελή και έκανε το δικό του κόμμα. Και το δικό του κόμμα είχε δικούς του Γκρίζους Λύκους, τους ονόμασε Αλπερενλέρ Οτζαε, και με αυτούς αυτοί έκαναν τη δολοφονία του Ιμάμι στην Τραπεζούντα, αυτοί έκαναν τη δολοφονία του Χραν Ντίνγκ, αυτοί κατά πάσα πιθανότητα εμπλέκονται και στη σφαγή των χριστιανών της Μαλάτιας. Τώρα αυτά άλλη φορά θα τα πούμε. Τον Μουξίν Γιαζιτζίογλου το σκότωσε το βαθύ κράτος, γιατί κάτι πήγε να κάνει, ήταν ανέβηκε σε ένα ελικόπτερο σε μια ορεινή περιοχή, έσβησαν όλα τα ραντάρ της πολεμικής αεροπορίας να μην υπάρχουν καταγραφές, πέρασαν 2 F-16 πάνω από το ελικόπτερο και με τους κόνους των καυσαερίων το ελικόπτερο έχασε και έπεσε μέσα στα χιόνια, επέζησαν, πάγωσαν στα χιόνια, μετά πήγαν, τους σκότωσαν εκεί όσους επέζησαν, πήραν το μαύρο κουτί αυτό του ελικοπτέρου και ποτέ δεν αποκαλύφθηκε τι έγινε. Τον σκότωσαν τον άνθρωπο. Τον διαδέχθηκε όμως Μουσταφά Μπεστιτζή, ο οποίος τώρα στήριξε τον Ερντογάν. Έκανε το 10ο συνέδριο και ξέρετε τι είπε. Είπε πρέπει να απελευθερώσουμε την Ιερουσαλήμ και αν δεν την απελευθερώσουν οι Ισραηλοί θα έρθει ένας νέος Σελαχατίν Εουμπί, ήταν ένας ηγέτης Κούρδος ήταν, ο οποίος απελευθέρωσε την Ιερουσαλήμ από τους σταυροφόρους αν δεν κάνω λάθος. Απάντησε θα βρεθεί νέος Σελαχατίν Εουμπί. Ταχώνει και αυτός δηλαδή στους Εβραίους. Τώρα, τι είπε ο Μπαχτσελή, ο συγκυβερνήτης με τον Ερντογάν, ο ηγέτης του κόμματος των Γκρίζων Λύκων. Εάν δεν μπορεί να επιτευχθεί κατάπαυση του πυρός εντός 24 ωρών από σήμερα το είπε, εάν οι επιθέσεις δεν σταματήσουν, εάν συνεχίζουν να πέφτουν βόμβες στους καταπιεσμένους, μοιράζομαι ανοιχτά με το έθνος μου ότι η Τουρκία πρέπει να παρέμβει γρήγορα και να κάνει ό,τι απαιτεί η ιστορική της κατάσταση και ό,τι απαιτεί η ανθρωπιστική και η θρησκευτική της ευθύνη. Η ιστορική κατάσταση ότι ήμασταν εμείς, λέει εκεί. Να πάμε να επέμβει στρατιωτικά. Είναι κληρονομιά των προγόνων μας να αναλάβουμε την αποστολή της προστασίας και της φροντίδας της Γάζας. Ωραίο. Να τον δεχτείς κύριε Μητσοτάκη τον Ερντογάν, να έχει και τον Μπαχτσελή μαζί του. Μια χαρά θα πάμε. Θα είμαστε Λοιπόν, πολύ γρήγορα ήταν το Χαμπέρ Τούρκ του τέτοιου κλίματος Ερντογάν στο Ισραήλ και ζωντανή μετάδοση μετέδιδε, είχε έναν καμεραμάν και έναν δημοσιογράφο. Όπως μετέδιδε, ήρθε μια γυναίκα Ισραηλινή, του λέει φύγε από εδώ,
φύγε, δεν είσαι ευπρόσδεκτος. Μετά ήρθε ένας άντρας, μετά άλλος ένας, είναι 4-5 λεπτά το βίντεο είδα. Φαίνεται ότι η κοινή γνώμη στο Ισραήλ πλέον έχει καταλάβει, διότι και αυτούς τους αποκοίμιζαν διάφορα. Τώρα θα σας πω, είναι βαριά και βαθιά η ιστορία των σχέσεων του Ισραήλ με την Τουρκία, βαθιά και βαριά, και έχει και ένοχες σελίδες μέσα, αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα κατάλαβαν οι Ισραηλινοί ποιο είναι το παιχνίδι, ότι ο Ερντογάν ξεπέρασε τις κόκκινες γραμμές και οι πολίτες πλέον δεν φαίνεται να ήταν στημένο. Άνθρωποι που περνούσαν καταλάβαιναν ότι είναι Τούρκος, το τάχωναν και αναγκάστηκε να διακόψει. Κρατήστε το αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα το κερασάκι στην τούρτα της απόψινής εκπομπής. Όταν ξύλωσαν τον Ερμπακάν από την κυβέρνηση, ήταν το 1997, 28 Σεπτεμβρίου, οι στρατηγοί του δώσαν ήταν το μεταμοντέρνο πραξικόπημα, ένα τελεσίγραφο. Σταμάτα να κάνεις αυτά, γιατί αλλιώς, και μετά από 2-3 μήνες αναγκάστηκε να φύγει, έπεσε η κυβέρνησή του. Τι τον κατηγορούσαν? Τον κατηγορούσαν οι στρατηγοί οι οποίοι είχαν τότε, ακολουθούσαν την πολιτική της κεμαλικής εσωστρέφειας. Τον κατηγορούσαν ότι πάει να καταστρέψει τη χώρα, γιατί ήταν νούμερο 2 αρχηγός του παγκόσμιου Ισλαμιστικού κινήματος του παράνομου, τον θεωρούσαν. Αυτά που σας λέω τώρα είναι κειμενάρες, δεν τα λέω από το κεφάλι μου. Οι οποίοι, στόχος των οποίων είναι του παγκόσμιου Ισλαμιστικού κινήματος η ίδρυση Ισλαμικής Τράπεζας και του Ισλαμικού Διναρίου, κοινό νόμισμα των Ισλαμικών χωρών, η ίδρυση Ισλαμικού στρατού, κοινού Ισλαμικού στρατού, η ίδρυση του Ισλαμικού αεροσκάφους, τότε ήταν 3ης-4ης γενιάς, τώρα θα λένε 5ης, και η οργάνωση, η αλληλεγγύη, ώστε η μουσουλμανική ούμα, δηλαδή το παγκόσμιο Ισλάμ, να είναι ενωμένο και ανίκητο. Τα ακούσατε αυτά? Τότε. Για κοιτάξτε τώρα τι έγραψε σήμερα ο ερήτημος κύριος Ισμαήλ Κλιτς Αρσλάν στη Γενή Σαφάκ, που είναι η ντουντούκα του Ερντογάν, είναι η επικοινωνιακή ναυαρχίδα. Αυτό που αναδύεται από την εικόνα είναι πολύ άσχημο της Γάζας και πολύ ξεκάθαρη η εικόνα. Το Ισραήλ συνεχίζει την παράδοσή του ως η πιο κακομαθημένη χώρα στον κόσμο για να πραγματοποιήσει τις δικές του φιλοδοξίες, καθώς αυξάνει την ένταση στη σκληρότητα και τις απεχθείς επιχειρήσεις. Ο δυτικός κόσμος, δηλαδή η χριστιανική λέσχη, λέει στο Ισραήλ, συνέχισε. Αυτή η χριστιανική λέσχη, αντί να περιορίζει τον παραλογισμό του Ισραήλ, το οποίο έχει μετατραπεί σε μια χώρα όπου ό,τι κάνει δεν μπορεί να αμφισβητηθεί με κανέναν τρόπο, και όπως και να σκοτώσει τον οποιονδήποτε, δεν πρόκειται να κληθεί από κανέναν να λογοδοτήσει. Τροφοδοτεί συνεχώς και αδιάκοπα αυτόν τον παραλογισμό, και με αυτήν την πτυχή, με τον ερχομό του τέλους του κόσμου, θα οδηγήσει στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, με αυτά που κάνει το Ισραήλ. Δεν υπήρξε ποτέ ελπίδα από τη Δύση για να συνετίσει το Ισραήλ, και έχουμε καταλάβει σε όλες τις πτυχές της ότι δεν υπάρχει πια ούτε σπιθαμή ελπίδας. Η απλή αλήθεια που έχουμε είναι η εξής: το Ισραήλ πρέπει να σταματήσει. Επιπλέον κάποιος πρέπει να το σταματήσει, και αυτό το κράτος που λειτουργεί ως τρομοκρατική οργάνωση δεν καταλαβαίνει άλλη γλώσσα εκτός από τη δύναμη, τα όπλα και τις σφαίρες. Δεν καταλάβετε τίποτα ακόμα, περιμένετε. Το Ισραήλ που είπε όχι με μεγάλη αλαζονία στις προτάσεις των Ισλαμικών χωρών, ας επιστρέψουμε τουλάχιστον στα σύνορα του 67 και να κάνουμε παλαιστινιακό κράτος, δεν αναγνωρίζει κανέναν άλλο στόχο πέρα από την υλοποίηση του απότερου στόχου του, που είναι η επέκτασή του στη γη της επαγγελίας με όλα τα βία μέσα που μπορεί να χρησιμοποιήσει. Και τότε που παρακολουθούσα από εκεί και εδώ τώρα, οι μουσουλμάνοι της Τουρκίας πιστεύουν ότι το Ισραήλ θέλει να επεκταθεί στα εδάφη της γης της επαγγελίας, και έχουν ένα χάρτη, θα δείτε παρακάτω που εκτείνεται. Η αλήθεια είναι ότι το Ισραήλ, που θέλει να καταστρέψει την Παλαιστίνη σήμερα, δεν θα μείνει ικανοποιημένο με αυτό. Θα κάνει ό,τι μπορεί για να εφαρμόσει αυτόν τον ηλίθιο χάρτη των εδαφών της γης της επαγγελίας, που περιλαμβάνει το Λίβανο, τη Συρία, το Ιράκ και τμήματα της Τουρκίας. Λένε οι Τούρκοι
ότι το μεγάλο Ισραήλ θα εκτείνεται από τον Εφράτη μέχρι τον Νείλο. Αυτό λένε οι Τούρκοι, αυτά τα Ισλαμιστικά, έτσι, τα οποία ο Ερντογάν τα ενστερνίζεται. Ας είμαστε ξεκάθαροι. Εάν είναι να σταματήσει κάποιος το Ισραήλ, ο μόνος τρόπος για να γίνει αυτό είναι να ιδρύσουμε έναν Ισλαμικό στρατό. Προσέξτε, αυτό που κατηγορούσαν οι στρατηγοί τον Ερμπακάν, τώρα έρχεται και το λέει το φερέφωνο του Ερντογάν. Και να τον αναπτύξουμε ακριβώς δίπλα στο Ισραήλ για να αποτρέψουμε την καταπίεση του Ισραήλ στις μουσουλμανικές χώρες. Όπως ίσως είδατε χθες, η εφημερίδα Γενής Εφάκ, το είχα διαβάσει χθες και το κράτησα, εμφανίστηκε στους αναγνώσεις με τίτλο «Δημιουργία στρατιωτικής δύναμης για την προστασία της Παλαιστίνης». Ονομάζω την πρόταση αυτή «Εξουσία προστασίας ίσον Ισλαμικός στρατός». Δεν είναι εύκολο να καταστραφεί ένας Ισλαμικός στρατός που θα εκπροσωπεί 2 δισεκατομμύρια ανθρώπους στον κόσμο και μάλιστα ένας Ισλαμικός στρατός του οποίου ο στόχος είναι μόνο να προστατεύει τους καταπιεσμένους αντί να καταστρέψει το Ισραήλ ή οποιαδήποτε άλλη χώρα. Δεν θα είναι καθόλου εύκολο στόχος η καταστροφή αυτού του στρατού. Η τοποθέτηση και η ανάπτυξη αυτού του στρατού, στον οποίο η Αίγυπτος, το Πακιστάν, το Μαρόκο, η Τινησία, η Μαλαισία, οι Άραβες του κόλπου, ακόμα και το Ιράν θα έχουν διαθέσει στρατιωτικές δυνάμεις ως ειρηνευτική δύναμη, μπορείτε να είστε βέβαιοι ότι αυτό είναι εφικτό να γίνει. Η δημιουργία αυτού του στρατού μπορεί να σταματήσει το ξέσπασμα του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα μας κάνουν και ειρήνη τώρα οι Τούρκοι, οι οποίοι είναι οι νεοαπικιοκράτες με φορτωμένες 3 γενοκτονίες στην πλάτη τους και την 4η σε εξέλιξη εναντίον των Κούρδων. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι γι' αυτό. Το πρώτο και νομίζω το πιο σημαντικό είναι ότι ο Ισλαμικός κόσμος δεν βρίσκεται πλέον στην αδυναμία των χρόνων που τελείωσε ο φυσικός ιμπεριαλισμός. Κανείς δεν πιστεύει ότι ένας πόλεμος με ένα στρατό που εκπροσωπεί 2 δισεκατομμύρια ανθρώπους θα τελειώσει αύριο. Ξέρει ότι οι Ισλαμικές χώρες δεν θα κάτσουν με σταυρωμένα τα χέρια. Επιπλέον, δεν νομίζω ότι η Δύση μπορεί να αντέξει τις οικονομικές συνέπειες της καταπολέμησης μιας προστατευτικής και όχι κατοχικής δύναμης. Άρα δεν μπορούν, εμείς για να προστατεύουμε είμαστε, δεν είμαστε για να κατέχουμε. Μπορούν οι Ισλαμικές χώρες να τολμήσουν να ιδρύσουν ένα τέτοιο στρατό? Νομίζω ότι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι: υπάρχουν λιγότεροι ή περισσότεροι μουσουλμάνοι που είναι πρόθυμοι να περάσουν το φράγμα του φόβου από τους κοινικούς μουσουλμάνους. Εάν υπάρχουν περισσότεροι μουσουλμάνοι που μπορούν να ξεπεράσουν το κατόφλι του φόβου, ναι, μπορεί να ιδρυθεί αυτός ο στρατός. Εάν οι Ισλαμικές χώρες συγκεντρώσουν το θάρρος τους, μπορεί να έχουμε μια ιστορική ευκαιρία να κάνουμε περισσότερα από το να καθόμαστε να κλαίμε, δηλαδή να κάνουμε κάτι για όλους τους καταπιεσμένους και θύματα μουσουλμάνων στον κόσμο, ειδικά στην Παλαιστίνη. Σήμερα αυτό που περιμένουν οι καταπιεσμένοι στη Συρία, το Ανατολικό Τουρκεστάν, το Κασμίρ και το Ιράκ δεν είναι εκδίκηση, αλλά δικαιοσύνη. Καλά τώρα. Αυτός ο στρατός μπορεί να διασφαλίσει ότι αυτή η δικαιοσύνη θα εφαρμοστεί. Επιπλέον, αν πρόκειται να συμβεί αυτό, πρέπει να συμβεί αμέσως εδώ και τώρα, λέει. Τώρα κάντε στρατό. Είναι αδύνατο? Δεν νομίζω. Είναι απαραίτητο? Οπωσδήποτε. Και μετά να κάνουμε την προσευχή μας και λέει ένα μουσουλμανικό. Και λέει η Τουρκία 86.600.000 στρατό ενεργό. Το Πακιστάν 243 εκατομμύρια, 1.700.000 στρατό. Ινδονησία 277 εκατομμύρια, 1.080.000 στρατό. Αίγυπτος 107 εκατομμύρια, 1.220.000 στρατό. Ιράν 87 εκατομμύρια, 1 εκατομμύριο στρατό. Αραβία, Σαουδική Αραβία 35 εκατομμύρια, 350.000 στρατό. Αλγερία 45 εκατομμύρια, μισό εκατομμύριο στρατό. Νιγερία 225 εκατομμύρια, 200.000 στρατό. 215.000 στρατό. Μπαγκλαντές 165 εκατομμύρια, 6,5 εκατομμύρια στρατό. Μαλαισία 33 εκατομμύρια, 237.000 στρατό. Ιράκ 40 εκατομμύρια, 330.000 στρατό. Εμιράτα 10 εκατομμύρια, 77.000 στρατό. Αζερβαϊτζάν 10 εκατομμύρια, 380.000 στρατό. Καζακστάν 20 εκατομμύρια, 77.000. Κατάρ 2 εκατομμύρια, 80.000. Τινησία με 100.000 στρατό. Λιβύη 135, Ιορδανία 170.000, Αφγανιστάν 60.000, Σομαλία 17.000 και Λίβανος 105.000. Όπως καταλαβαίνετε, αυτά για το οποίο κατηγορούσαν τον Ερμπακάν οι στρατηγοί
Τώρα προσπαθεί να τα κάνει πράξη ο Ερντογάν. Μην τα παίρνετε στα αστεία. Εγώ δεν λέω ότι θα γίνουν αύριο, αλλά όταν γράφονται στη μεγαλύτερη εφημερίδα της Τουρκίας, στο φερέφωνο του Ερντογάν, κάτι σημαίνουν, έτσι. Και προσέξτε, αυτά που έλεγε ο Ερντογάν για το μαχητικό πέμπτης γενιάς, που έλεγε ο Ερμπακάν, το Ισλαμικό μαχητικό, για να μην έχουμε ανάγκη τους δυτικούς, πάνω να το κάνει ο Ερντογάν. Όσο δε για την Μουσουλμανική Τράπεζα, την αλληλεγγύη την έκανε πράξη ο Ερντογάν. Γι' αυτό είναι όρθιος. Άμα δεν ήταν τα Ισλαμικά δολάρια, ο Ερντογάν θα είχε ήδη αποχαιρετήσει την εξουσία. Τα δεκάδες δισεκατομμύρια των αραβικών χωρών και των μουσουλμανικών χωρών τον κρατάνε όρθιο. Λοιπόν, κρατήστε το λοιπόν αυτό, Ισλαμικός στρατός να πάει να προστατέψει, να περιφρουρήσει τη δικαιοσύνη. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Τώρα θυσιάσαμε τα επιτειακά, αύριο θα κάνουμε εκπομπή για αυτά. Λοιπόν, να είστε καλά, όλες και όλοι καλά, καλή νύχτα.